Η κυβέρνηση θα παρέχει κάθε δυνατή διευκόλυνση στους Ουκρανούς πρόσφυγες που καταφθάνουν στη χώρα μας, τόνισε από τη Θεσσαλονίκη ο Υπουργός Μεταναστευτικής Πολιτικής και Ασύλου Νότης Μηταράκης. Ο κύριος Μηταράκης επισκέφθηκε το Περιφερειακό Γραφείο Ασύλου στη Θεσσαλονίκη, από όπου, όπως είπε, τον ερχόμενο μήνα θα ξεκινήσει η έκδοση των αδειών παραμονής για τους Ουκρανούς πρόσφυγες που βρίσκονται στη χώρα μας. Τον άλλο μήνα εδώ θα αρχίσει η έκδοση των αδειών παραμονής σε Ουκρανούς εκτοπισμένους οι οποίοι βρίσκονται στη χώρα μας. Όπως έχουμε ξεκαθαρίσει, η χώρα μας θα παράσχει 12-μηνη άδεια παραμονής και εργασίας στους ανθρώπους που δυστυχώς λόγω της ρωσικής εισβολής αναγκάστηκαν να φύγουν από τα σπίτια τους. Στην Αθήνα, στη Θεσσαλονίκη και σε άλλες πόλεις θα λειτουργήσουν κέντρα στα οποία με προκαταγραφή που θα έχει γίνει ψηφιακά θα έρχονται για να παίρνουν ταυτότητα 12-μηνης παραμονής και συγχρόνως αυτόματα να παίρνουν άμκα και αφημί, ώστε να είναι εύκολη η προσαρμογή τους για αυτό το διάστημα που η χώρα μας θα τους παράσχει φιλοξενία. Σύμφωνα με τις πληροφορίες που υπάρχουν, αυτή την ώρα σε υφιστάμενες προσφυγικές δομές φιλοξενούνται περίπου 200 Ουκρανοί, ενώ υπάρχει δυνατότητα άμεσης φιλοξενίας 15.000 προσφύγων. Στα κέντρα ασύλου θα υπάρχει δυνατότητα έκδοσης περίπου 10.000 ταυτοτήτων προσωρινής προστασίας μέσω ηλεκτρονικής πλατφόρμας.